σε σχέση με την υπογραφή προγραμματική σύμβαση, η οποία βάζει κάποιες πολύ σοβαρές πολιτικές δεσμεύσεις, γεγονός που αν ισχύουν οι δεσμεύσεις προγραμματικής βάζουν σε κίνδυνο το έργο. Γιατί μας αναλυθεί λίγο, θα δοθεί ένα χρονοδιάγραμμα το οποίο διασφαλίζει αυτές τις δεσμεύσεις. Άλλη ερώτηση, ο κ. Ζακής. Εγώ θέλω να ρωτήσω δύο στοιχεία. Το πρώτο, αν έχετε την καλοσύνη να μου πείτε αυτά τα εξτρά χρήματα, σε τι ακριβώς συνίσταται οι επιπλέον εργασίες θα γίνουν από αυτές που είχαμε προπασίσει πριν από λίγους μήνες. Και το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω είναι ότι η κατασκευή αυτής της υποδομής για την φιλοξενία του συγκεκριμένου παραρτήματος της σχολής δεν έχει συγκεκριμένο χρονικό ορίζοντα 1-2-3 ετών, αλλά είναι επαορίστο, σε μόνιμη βάση. Αυτό ήθελα λίγο να διευκρινίσουμε. Άλλη ερώτηση. Ναι, για τα τεχνικά θέματα μπορεί να συνδώσει και ο κύριος Γκρίδος, αλλά και ο κύριος Αμανατής, που έχει η εταιρεία την ευθύνη του τεχνικού δελτίου. Η σχολή μπήκε για πρώτη φορά στο μηχανογραφικό και ήδη οι πρώτες πληροφορίες είναι ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη. Άρα αυτό δημιουργεί σε όλους μας και επιπρόσθετη ευθύνη για να τρέξουμε τις διαδικασίες και περισσότερη διασφάλιση αυτής της σχολής στη διάρκεια των χρόνων. Δεν υπάρχει χρονικός περιορισμός. Ισχύει ότι ισχύει για όλες τις σχολές, σε όλα τα πανεπιστημιακά ιδρύματα. Μόνιμα. Στο θέμα που βάζει η κυρία Ζιγκυλιάδου είναι το ότι μέσα στη σύμβαση, η οποία μας απασχόλησε πάρα πολύ καιρό, δεν είναι τη παρούση να μιλήσουμε, αλλά κάποια στιγμή θα κάνουμε απολογισμό. Το τι αντιμετωπίσουμε, πώς λειτουργήσαμε και είναι την αξία του να το μάθουν και οι πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας. Γιατί σήμερα πιστεύω ότι η περιφέρειά μας και οι πολίτες πρέπει να αισθάνονται περήφανοι για αυτή την εξέλιξη. Δηλαδή, δόθηκε μια πραγματικά δύσκολη μάχη και τα καταφέραμε και θα το δούμε. Και πιστευόμενοι και τις υπηρεσίες και τους ανθρώπους μας θα τα καταφέρουμε και στην υλοποίηση αυτού του έργου που σας διαβεβαιώ ότι θα είναι η καλύτερη σχολή της χώρας και από τις καλύτερες έτσι όπως αξιολογείται και προσεγγίζεται στα Βαλκάνια και την Ευρώπη. Εκτιμώ ότι στο Σεπτέμβριο που γίνεται αναφορά στη σύμβαση αφορά ότι το κλιμάκιο του πυροσβεστικού σώματος, στο οποίο θα συμπροηγηθεί μια τεχνική ομάδα, θα έρχεται και θα παρακολουθεί την εξέλιξη των πραγμάτων. Δεν σημαίνει ότι η δέσμευσή μας είναι ότι μέχρι το Σεπτέμβριο θα υλοποιηθούν οι εργασίες. Η δέσμευσή μας είναι ότι μέχρι τουλάχιστον τέλη Νοεμβρίου, μέσα Δεκεμβρίου θα πρέπει να έχουμε ολοκληρώσει, γιατί οι εισακταίοι το Σεπτέμβριο που θα επιλεγούν και θα γίνει η εισαγωγή τους, πάνε πρώτα υπηρετούν τη στρατιωτική τους θητεία και μετά έρχονται στη σχολή. Δηλαδή, άρα θα έρθουν το Γενάρη. Άρα, εμείς ευελπιστούμε συνομιλώντας και με τις υπηρεσίες μας, έτσι και προσπαθώντας να δούμε και στη λεπτομέρεια της διαδικασίας, ότι θα είμαστε καθόλου έτοιμοι να υποδεχτούμε αυτά τα παιδιά για την ακαδημαϊκή χρονιά, η οποία ναι, ξεκινάει 2016-2017, αλλά εγκαθίσταται οι φοιτητές το Γενάρη του 2017, γιατί πρώτα υπηρετούν τη στρατιωτική τους θητεία. Τώρα, για κάποιες επιπρόσθετες πληροφορίες και τα υποέργα που υπήρξαν και αξίζαν τον προϋπολογισμό από 1.400-400, νομίζω ότι μπορούν να δουν λεπτομέρειες και στον κύριο Κρέζο και τον κύριο Μανατίδη που είναι εδώ, που είχαν και την ευθύνη